Ο σταθμός Ράδιο Φλόρινα. Η συχνότητα 101,5. Η επιλογή δική σας. Ράδιο Φλόρινα. Κυρία Αντιπεριφερειάρχη, κυρία Αντιδήμαρχε, κύριε εκπρόσωπε του Εργατικού Κέντρου, κύριε προϊστάμενο του ΚΕΠ της ΓΕΣΕΒΕ, συνάδελφοι μέλη του Επιμελητηρίου, φίλες και φίλοι. Θέλω να σε ευχηθώ χρόνια πολλά, καλή χρονιά, υγεία και ευτυχία στις οικογένειές σας. Θέλω επίσης να ευχηθώ το 2015 να είναι μια χρονιά ανάκαμψης, μια χρονιά που θα σηματοδοτήσει και θα φέρει την ελπίδα και την αισιοδοξία τόσο στην επιχειρηματική κοινότητα όσο και στον τόπο μας. Θα ήταν παράληψή μου να μην αναφέρω τις συνεργασίες που με τις νέες δημοτικές αρχές έχουμε προωθήσει, ξεκινώντας από την περιφέρεια και το Δήμο Φλόρινα, στο Δήμο Αμυντέων και το Δήμο Πρεσπών, έχουμε μπει σε μια νέα εποχή δράσεων, μια νέα εποχή για το καλό του τόπου, για το καλό των επιχειρήσεων, για το καλό το δικό μας. Ενδεικτικά ήταν τα αποτελέσματα, θετικά ήταν τα αποτελέσματα του συνεδρίου, το οποίο από κοινού διεκπεραιώσαμε και το οποίο, όπως είπαμε και πριν, μόλις τώρα ξεκινάει. Χρειάζεται πολλή δουλειά, χρειάζεται όλοι οι φορείς να βάλουν και να βοηθήσουν προς αυτή την κατεύθυνση για να φτάσει πραγματικά ο τόπος μας, για να δούμε μέρες ανάπτυξης, για να δούμε μέρες οι οποίες αξίζει τόσο στις επιχειρήσεις όσο και στα νοικοκυριά. Το 2014 ήταν μια χρονιά όπου κρίθηκε και η βιωσιμότητα των επιμελητηρίων. Όπως ξέρετε, το επιμελητήριό μας έχει χάσει 1000 θέσεις, 1000 συνάδελφοί μας καλύτερα κάναν διακοπή των εργασιών τους. Είναι το αποτέλεσμα μιας μνημονιακής και σκληρής πολιτικής, η οποία δίκησε στο κλείσιμο και στην ανεργία συναδέλφους μας σε μια περιοχή, η οποία περιοχή αυτή είναι η πλέον αδικημένη. Είναι μια περιοχή με τα τόσα συγκριτικά πλεονεκτήματα, αλλά και με τις τόσες δομικές της αδυναμίες. Αδυναμίες οι οποίες καταγράφτηκαν και πάνε προς επίλυση, πιστεύουμε. Το επιμελητήριό μας οπότε και με τον νέο νόμο που προωθούσαν για τη μη υποχρεωτικότητα ήταν έτοιμο για κλείσιμο. Σήμερα με τα νέα μηνύματα τα οποία έρχονται δεν θα κλείσουν τα επιμελητήρια. Τα επιμελητήρια θα δώσουν τον αγώνα τους στηρίζοντας τον μικρομεσαίο επιχειρηματία με διευρυμένες δράσεις. Θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί να υπάρχει ένα αναπτυξιακό περιβάλλον, γιατί αυτά είναι τα επιμελητήρια. Τα επιμελητήρια χαράζουν την ανάπτυξη του τόπου, προωθούν δράσεις και καινοτομία, στηρίζουν την επιχειρηματικότητα. Αυτό μας βάλανε οι συνάδελφοί μας να κάνουμε αυτά τα χρόνια. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε μέσα από τις αντίξωες πραγματικά οικονομικές συγκυρίες, στις οποίες κληθήκαμε να υπηρετήσουμε ένα θεσμό, ο οποίος, αν θέλετε, ήταν και το μόνο στήριγμα των επιμελητηρίων. Δεκάδες δράσεις οπότε, συνεργασίες με εμπορικούς ακολούθους, προξένους ξένων κρατών. Προσπαθήσαμε να δικτυώσουμε πραγματικά την περιοχή μας, προσπαθήσουμε ακόμα να επανεκκινήσουμε και την παλιά αγροτουριστική διάκριση της περιοχής μας. Σε άλλα σημεία καταφέραμε, άλλα δεν καταφέραμε. Τώρα πρέπει όλοι οι φορείς μαζί να μπουν μπροστά σε αυτό το εγχείρημα που δεν είναι μόνο προσωπικό του επιμελητηρίου, αλλά αφορά όλο τον νομό, αφορά όλους μας, ώστε πραγματικά η περιοχή μας να είναι μια περιοχή όπου θα είναι ένας προορισμός ελκυστικός, θα είναι μια περιοχή όπου θα ανοίξουν επιτέλους στα Δυτικά Βαλκάνια με δράσεις, ενέργειες, συνεργασίες. Και από το βήμα αυτό σας λέω, και ήρθε και μήνυμα στο επιμελητήριο, μπορεί να στο επιβεβαιώσει και η κυρία Ισάσα Ιμέλ, ότι Αλβανοί ήδη είναι έτοιμοι για συνεργασίες της Αγίου και άλλων προϊόντων. Είναι αποτελέσματα του συνεδρίου που κάποιοι βιάστηκαν να υποτιμήσουν. Ξεκινάνε οπότε συνεργασίες και όποιοι από εδώ ασχολούνται με αυτά τα προϊόντα θα ξεκινήσει δικτύωση με απλές ενέργειες, πρακτικά πράγματα. Φτάνουμε σε αποτελέσματα τα οποία θα μπορούν πραγματικά να επανεκκινήσουν την οικονομία του νομού μας, παράλληλα στηρίζοντας την επιχειρηματικότητα, προσπαθώντας τον αναπτυξιακό, την επιδότηση από 40% να την πάμε όπως πρέπει στα 60% και 65% όπως είναι σε άλλες περιοχές, για να μην υπάρχει αδικία. Η ΔΕΗ πρέπει πραγματικά να συμβάλλει στην ανάπτυξη, στηρίζοντας την τοπική κοινωνία, όχι μόνο με τον τοπικό πόρο, αλλά και με πιο γενναίες χρηματοδοτήσεις, γιατί πραγματικά η ΔΕΗ
έχει επιφέρει πολλά προβλήματα στην περιοχή και δεν έχουμε πάρει ανταποδοτικά τίποτα από αυτά όλα. Επίσης, στη βιομηχανική μας περιοχή, η διασύνδεση με το τρένο και εμπορευματικές μεταφορές πρέπει να αποτελέσει πρωταγωνιστικό ρόλο και κυρίαρχο και αυτό το σκοπό, ώστε να αποτελέσει ένα υγιές επενδυτικό περιβάλλον, μια και τα τρένα είναι συνυφασμένα με την ανάπτυξη, προσφέροντας ασφαλείς και φθηνές μεταφορές στους επενδυτές. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, από το βήμα αυτό θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας, καθώς και όλους τους θεσμικούς, και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για νέες διεκδικήσεις, για νέους στόχους, τους οποίους πραγματικά έχει ανάγκη η περιοχή μας, ο τόπος μας, η χώρα μας. Θέλω να ευχηθώ σε όλους σας καλή χρονιά, υγεία και ευτυχία από καρδιάς. Να είστε καλά. Καλημέρα σε όλους και από μένα. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου καλή χρονιά σε όλους. Υγεία, ευτυχία, προσωπική και επαγγελματική επιτυχία στον καθένα ξεχωριστά. Να μεταφέρω επίσης τις ευχές του Αντιπεριφερειάρχη της Περιφερειακής Ενότητας του Νότου, του κ. Στέφανου Μπύρου, ο οποίος δυστυχώς δεν μπορούσε να είναι κοντά μας, καθώς βρίσκεται εκτός χρόνου στις μέρες αυτές. Ανέφερε και ο Πρόεδρος ότι ήδη έχουν πάρθει σημαντικές πρωτοβουλίες, με τελευταία αυτή του αναπτυξιακού συνεδρίου, η οποία είναι πολύ σημαντική και επιβεβαιώνει τη συνεργασία που θα έχει η νέα Περιφερειακή Αρχή με το Επιμελητήριο. Να ευχηθώ επίσης στη διοίκηση του Επιμελητηρίου και σε όλα τα μέλη του να συνεχίσουν με την ίδια αγωνιστικότητα και διάθεση να αναπτύσσουν αντίστοιχες δράσεις και πρωτοβουλίες, φυσικά πάντα με τη δική μας στήριξη. Και για να μην μακρηγορήσω, να ευχηθώ το 2015 να είναι ο χρόνος της ανάκαμψης για την πατρίδα μας και της ανάκτησης της αξιοπρέπειάς μας που τα τελευταία χρόνια δυστυχώς έχουμε χάσει σαν πολίτες. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Χρόνια πολλά στους Θανάσιδες και στις Αθανασίες που γιορτάζουν σήμερα και σε όσους γιορτάζανε αυτές τις Άγιες μέρες που περάσαμε. Χρόνια καλά να πούμε, γιατί τα χρόνια πολλά ίσως τώρα πλέον δεν είναι και πολύ καλή ευχή. Το χρόνια καλά μας ενδιαφέρει, με υγεία οπωσδήποτε, γιατί αν και λίγοι είμαστε εδώ, οι περισσότεροι συνάδελφοί μας χρειάζονται την υγεία, γιατί δυστυχώς δεν έχουν βιβλιάριο για να μπορούν να καλυφθούν να μάθουν κάτι. Και βέβαια οι έμποροι έχουν αποδείξει ότι μέχρι τα 65 τους τουλάχιστον δεν παθαίνουν τίποτα. Και να ευχηθώ να συνεχίσει αυτό το πράγμα. Θέλω να επιβεβαιώσω αυτά που είπε ο Πρόεδρος και να σας πω ότι σε μια συνάντηση που είχα στην Αθήνα το Δεκέμβριο, πραγματικά για τις υποθέσεις των επιμελητήριων, με την εμπειρία που είχα τόσα χρόνια, είπα ότι είναι άσχετος και τρελός όποιος μιλάει για ανάπτυξη, και φαίνεται και στο μάτι σας λέω, χωρίς να έχετε τη συνεργασία των επιμελητηρίων. Κανονικά δεν θα έπρεπε κανένας να μιλάει για ανάπτυξη έξω από τους χώρους που έχουν δημιουργηθεί στα επιμελητήρια. Όλοι αυτοί που μιλάνε για πρόοδο και ανάπτυξη, μιλάνε για άλλα πράγματα που δεν έχουν σχέση με την πραγματική οικονομία και με την καθημερινή μας ζωή. Πιστεύω ότι αυτό που μας συμβαίνει τώρα θα διαρκέσει ακόμα λίγο, αν είναι δυνατόν και ελάχιστα. Πραγματικά πιστεύω ότι μια τριετία ακόμα θα ταλαιπωρηθούμε. Αυτά δείχνουν τα οικονομικά στοιχεία. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να εμπιστευόμαστε ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά μπορούν να μας βγάλουν από αυτό το θέμα ή τουλάχιστον να δώσουν την καθοδήγηση. Το πιο σημαντικό που πρέπει να αγωνιζόμαστε όλοι είναι να δώσουμε να καταλάβουμε χωροταξικά πού βρισκόμαστε, να σταματήσουμε να λέμε ότι είμαστε η άκρη της Ελλάδος, γιατί κανένας δεν ενδιαφέρεται γι' αυτό, για να είμαστε ακρίτες. Απλώς να πούμε ότι με ένα καλό χωροταξικό σχέδιο μπορούμε να ζήσουμε εμείς και τα παιδιά μας σε αυτόν τον τόπο. Εύχομαι σε όλους σας προσωπική και οικογενειακή γαλήνη, υγεία, πρόοδο, το επιμελητήριο να συνεχίσει να δίνει τους αγώνες του και να είναι μπροστάρης σε όλους τους αγώνες και τα αποτελέσματα που βγαίνουν από τις δράσεις και τις συνεργασίες να είναι ωφέλιμα για όλους τους συναδέλφους, για όλους τους ανθρώπους οι οποίοι ζουν και αναπτύσσονται σε αυτή την περιοχή. Καλή χρονιά σε όλους. Γεια σας. Εύχομαι και εγώ με τη σειρά μου χρόνια πολλά σε όλους σας, στις οικογένειές σας. Και θέλω να πω 5 πράγματα. Ο κόσμος της εργασίας σήμερα αντιμετωπίζει
τα μεγαλύτερα προβλήματα μετά τη μεταπολίτευση. Προβλήματα ανεργίας, προβλήματα κλειστών επιχειρήσεων και τελευταία έχουν επενδύσει στην ελπίδα. Ελπίδα χωρίς ανάπτυξη δεν υπάρχει. Ανάπτυξη με κλειστές επιχειρήσεις και κλειστά μαγαζιά δεν μπορεί να υπάρξει, γιατί οι επιχειρήσεις δίνουν θέσεις εργασίας και έτσι αναβαθμίζουν το βιωτικό επίπεδο της περιοχής. Ως εργατικό κέντρο επιθυμούμε από το κράτος μας τη δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη προς τις επιχειρήσεις, να μπορούν να ανταγωνιστείτε εσείς με ίσους όρους τις επιχειρήσεις που ρίχνουν στα 80 χιλιόμετρα. Δεν μπορεί να ζούμε εδώ και να πληρώνουμε τους ίδιους φόρους και τους διπλούς από τις επιχειρήσεις που βρίσκονται στην Πτολεμαΐδα, στην Κοζάνη, όταν εμείς για να ζεσταθούμε και εσείς για να μπορέσετε να λειτουργήσετε, τα λειτουργικά έξοδα είναι διπλά. Δεν μπορείτε να ανταγωνιστείτε μια περιοχή που φτάνει στη Θεσσαλονίκη σε 15 και 20 λεπτά και εμείς χρειαζόμαστε 2 ώρες τη σημερινή εποχή, γιατί ο κάθετος άξονας δεν είναι ανεπτυγμένος. Ως εργατικό κέντρο πιστεύουμε στις υγιείς επιχειρήσεις, γιατί οι υγιείς επιχειρήσεις και στηρίζουμε τις υγιείς επιχειρήσεις, γιατί μέσα από εκεί βγαίνουν θέσεις εργασίας. Κλείνοντας, θέλω να ευχηθώ μια καλή χρονιά με ελπίδα και ανάσταση. Σας ευχαριστώ πολύ. Με το Επιμελητήριο της Φλόρινας έχουμε την τύχη, την αγαθή, να συνεργαζόμαστε πολλά χρόνια στην υλοποίηση προγραμμάτων κατάρτισης. Διότι το Επιμελητήριο της Φλόρινας και προσωπικά ο Πρόεδρος έχει συνειδητοποιήσει και έχει καταλάβει ότι η δύναμη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων δεν είναι τα κεφάλαια τους. Κεφάλαια δεν έχουν μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Η δύναμη τους είναι η γνώση. Η δύναμη τους είναι ο ανθρώπινος πόρος. Η ευελιξία τους. Αυτή είναι η ικανότητά τους. Άρα λοιπόν, σε αυτό το πράγμα επενδύει το Επιμελητήριο μέσα από την υλοποίηση πολλών προγραμμάτων κατάρτισης, τόσο στα μέλη του, όσο και στους εργαζόμενους και στους επιχειρηματίες. Μας είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή να συνεργαζόμαστε με το Επιμελητήριο της Φλόρινας και μακάρι να είχαμε σε όλους τους νομούς τέτοιους συνεργάτες. Ευχαριστώ πολύ και καλή χρονιά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με υγεία και του χρόνου με υγεία. Και καλές δουλειές, Καλές δουλειές. Ο σταθμός Ράδιο Φλόρινα. Η συχνότητα 101,5. Η επιλογή δική σας. Ράδιο Φλόρινα.